Θέλω να πάμε λίγο στο politically correct, το οποίο έχει κυριαρχήσει. Να μου πείτε αν καλός ή κακός κατά τη γνώμη σας. Ξέρετε, αυτά τα πράγματα ή τα εμπεριέχεις ή δεν τα εμπεριέχεις. Ούτε τα βγάζεις σε σημαία φλάμπουρο, ούτε τα υπογράφεις. Και δεν έχει σημασία τι λες, έχει σημασία τι εννοείς όταν λες κάτι. Στην τέχνη αυτό έχει θέση? Όχι. Η τέχνη πρέπει να είναι ελεύθερη. Τώρα, θα τα αποδεχτεί κάποιο το αποτέλεσμα της τέχνης, είναι δικό του θέμα. Ξέρετε ότι η τέχνη απευθύνεται στον καθένα ξεχωριστά. Είναι σαν την πίστη. Δεν εννοώ η τέχνη να βρίζει και να σκοφαντεί, δεν εννοώ κάτι τέτοιο. Ναι. Είναι μια περίοδος που υπάρχει μια υπερβολή από την άλλη μεριά και πρέπει κάποια στιγμή να ισορροπήσουν αυτά τα πράγματα. Το θέμα είναι να σεβόμαστε τον άλλον επί της ουσίας, όχι μόνο με τις λέξεις. Πιστεύετε ότι θα φτάσουμε σε εκείνο το σημείο που θα αυτολογοκρινόμαστε σε όλα? Και τώρα υπάρχει αυτό. Υπάρχει, Βεβαίως. Αυτό, σου λέει ο άλλος, ας μην το πω για να μην. Η ελληνική τηλεόραση το κάνει αυτό, είναι πολύ συντηρητική. Ένας από τους λόγους που δεν υπάρχουν κωμωδίες πολλές είναι αυτός. Γιατί η κωμωδία θέλει πολύ μεγάλη ελευθερία. Τι στερεί την ελευθερία από την κωμωδία? Τη στερεί το ότι πρέπει να είσαι, όταν γράφεις κωμωδία, πρέπει να είσαι τελείως απενεχοποιημένος και τολμηρός. Δεν γίνεται δηλαδή να γράφεις με τη σκέψη μην ενοχληθεί κάποιος ή κάποια.